Καλησπέρα φίλες και φίλοι, είναι Κυριακή 10 Δεκεμβρίου του 2023, πάει και αυτή η χρονιά προς τη λήξη της και είμαστε εδώ σήμερα να μιλήσουμε για μερικούς βασικούς κανόνες του δικτυακού μάρκετινγκ. Πάρα πολλοί άνθρωποι το έχουν ακούσει, αλλά λίγοι το έχουν καταλάβει και αυτό που έχω καταλάβει μετά από τόσα χρόνια ενασχόλησης είναι ότι αυτοί που αρχίζουν και δουλεύουν με μια εταιρεία MLM, μόνο αυτοί μπορούν στην ουσία να καταλάβουν τι βρίσκεται πίσω από την κουρτίνα. Οι περισσότεροι άνθρωποι εκεί έξω έχουν μια λανθασμένη εικόνα για το MLM και επειδή οι περισσότεροι από εμάς όταν ξεκινούμε δεν το γνωρίζουμε, είναι μια ακουστική επαφή από κάποιον φίλο που ξεκίνησε, από κάποιον γνωστό που ξεκίνησε ή κάτι που έτυχε να διαβάσουμε τελείως θεωρητικά. Σήμερα είμαστε εδώ να μιλήσουμε για τους βασικούς κανόνες του MLM που θα μας βοηθήσουν, γιατί όπως συμβαίνει με όλες τις δουλειές και με όλα τα πράγματα εκεί έξω, πρέπει πρώτα να τα κατανοήσεις, γιατί αν τα κατανοήσεις έχεις καλύτερες πιθανότητες επιτυχίας. Μιλάμε λοιπόν για εισαγωγή στην έννοια της δικτύωσης. Αυτό είναι το θέμα μας σήμερα. Θα προσπαθήσω να το συνοψίσω μέσα σε 45 λεπτά να έχουμε ολοκληρώσει. Θα μπορούσαμε να μιλάμε πάρα πολλές ώρες για τη δικτύωση. Αλλά ας μείνουμε στα κύρια σημεία σήμερα και στο τέλος θα σας δώσω και μερικά tips που ακόμη και άνθρωποι που είμαστε πολλά χρόνια στο χώρο καμιά φορά τα ξεχνάμε και είναι καλό να τα θυμόμαστε. Ας κλείσω εγώ την κάμερά μου για να εστιάσετε και εσείς το ενδιαφέρον σας στην παρουσίαση. Λοιπόν, τι είναι το MLM ή αλλιώς το Multi-Level Marketing. Multi-Level Marketing σημαίνει πολυεπίπεδο marketing. Και είναι μια νέα σχετικά μέθοδος διακίνησης προϊόντων ή και προώθησης προγραμμάτων παροχής υπηρεσιών που βασίζεται στην από στόμα σε στόμα διάδοσή τους, με τη μεσολάβηση ανεξάρτητων συνεργατών και την απευθείας προώθησή τους στον καταναλωτή, χωρίς να μεσολαβούν οι παραδοσιακοί ενδιάμεσοι φορείς της αγοράς, επίσημες αντιπροσωπείες, κοντρέμποροι, καταστήματα λιανικής, σούπερ μάρκετς κλπ. Είμαστε εμείς και μόνο οι άνθρωποι που μεσολαβούμε για να φτάσει το προϊόν στον καταναλωτή. Κατά αυτόν τον τρόπο η τελική τιμή του προϊόντος ή της παρεχόμενης υπηρεσίας, ανάλογα με την εταιρεία, απαλλάσσεται από τα ποσοστά που θα πήγαιναν, έτσι όπως έχει καθιερωθεί εδώ και μερικούς αιώνες, σε όλους αυτούς τους μεσάζοντες εμπορικούς φορείς, αλλά και από το κόστος της πανάκριβης πια στις μέρες μας διαφήμισης. Να σας δώσω να καταλάβετε, στην τελευταία εφημερίδα που εργαζόμουν, για να βάλει κάποιος διαφήμιση στο οπισθόφυλλο, ήταν εβδομαδιαία η εφημερίδα, ήταν όλη η τελευταία σελίδα λοιπόν της εφημερίδας, που ήταν μικρή εφημερίδα, δεν ήταν μεγάλη, κόστιζε λοιπόν το ολοσέλιδο, το οπισθόφυλλο 10.000 ευρώ. Και αν μιλήσουμε για διαφήμιση σε μεγάλους τηλεοπτικούς σταθμούς, εκεί είναι ακόμη πιο ακριβή, τα 30 δευτερόλεπτα, ένα σποτάκι. Τα χρήματα λοιπόν που θα ανέμονταν όλοι οι εμπορικοί και διαφημιστικοί φορείς, που είναι κάπου μεταξύ του 50% και του 80% της λιανικής τιμής του προϊόντος, οι εταιρείες multi-level marketing όπως η Duo Life τα μοιράζουν στους ανεξάρτητους συνεργάτες τους, σε όλους εμάς, που λεγόμαστε και προωθητές των προϊόντων ή όπως θέλετε μπορείτε εσείς να χαρακτηρίσετε τον εαυτό σας. Ούτως ή άλλως είπαμε, είμαστε οι μοναδικοί μεσάζοντες από την εταιρεία ως τον καταναλωτή. Είμαστε οι μόνοι που μεσολαβούμε. Ενώ στο παραδοσιακό εμπόριο μεσολαβεί μια αλυσίδα ανθρώπων που παίρνουν τα ποσοστά του κέρδους που τους αναλογούν. Εδώ πέρα τα ποσοστά αυτά έρχονται σε εμάς. Αυτό που μπορούμε εύκολα να συγκρατήσουμε είναι ότι όλο αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο κομμάτι της πίτας που μας αναλογεί. Ίσως φίλες και φίλοι, όταν ξεκινάμε σε ένα χώρο που μας είναι άγνωστος, να μην μπορούμε να αντιληφθούμε τι ακριβώς μπορεί να μας προσφέρει αυτός ο χώρος. Αυτό όμως που λέω συχνά και ίσως θα το έχετε ακούσει αρκετοί από εσάς και στις παρουσιάσεις, είναι ότι αυτός εδώ ο χώρος κάθε χρόνο δημιουργεί τους περισσότερους αυτοδημιούργητους πολυεκατομμυριούχους. Όχι εκατομμυριούχους που τα βρήκανε από τον μπαμπά, αυτοδημιούργητους πολυεκατομμυριούχους σε σχέση με οποιοδήποτε άλλο επάγγελμα. Είναι τρομερός ο τζίρος που γίνεται σε όλες τις εταιρείες MLM, γιατί δεν είναι μόνο η Duo Life, είναι χιλιάδες οι εταιρείες εκεί έξω. Οπότε λοιπόν, αν καταλάβουμε ότι πραγματικά εδώ πέρα υπάρχει πεδίο δόξης λαμπρών για όσους το δουν σοβαρά, μπορούν να φτάσουν και σε πάρα πολύ υψηλά εισοδήματα. Οι συνεργάτες λοιπόν μιας εταιρείας MLM δεν είναι υπάλληλοι της. Δεν αμείβονται με μισθό. Δεν είναι ασφαλισμένοι από την εταιρεία.
δεν εργάζονται με συγκεκριμένο ωράριο, αλλά εργάζονται όσο θέλουν, όποτε θέλουν, αν θέλουν, με όποιους θέλουν, όπου θέλουν. Επομένως είναι αυτόνομοι, ανεξάρτητοι, αυτοαπασχολούμενοι επιχειρηματίες. Και νέμονται αυτοί τα τεράστια ποσά που τους αποδίδει η εταιρεία MLM με μορφή προμηθειών, σύμφωνα πάντα με το πλάνο αμοιβών της κάθε εταιρείας και σύμφωνα με το τζίρο και τις εισπράξεις που απέφερε στην εταιρεία η δραστηριότητα όλων των συνεργαζόμενων μελών της ομάδας του καθενός του περασμένο μήνα. Όσοι συμπληρώνετε μήνα ή όσοι έχετε μπει στον δεύτερο μήνα, θα αρχίσετε να δείτε, να βλέπετε ότι από την ώρα που δημιουργείται ομάδα, ανάλογα με το τζίρο που δημιουργείται, βγαίνουν και τα ποσοστά. Και όσο μεγαλώνει αυτός ο τζίρος, τόσο θα μεγαλώνουν και τα ποσά που θα εισπράτετε. Μία ερώτηση που μπορείτε εσείς να το έχετε σκεφτεί, και αν δεν το έχετε σκεφτεί εσείς, σίγουρα θα σας βοηθήσουν κάποιοι άνθρωποι σας, του περιβάλλοντός σας, εννοώ, να το σκεφτείτε, που θα έρθει η ώρα που θα μιλήσετε και θα σου πει ξέρω πυραμίδα, ή θα το θέσουν με τη μορφή ερώτησης. Είναι το δικτυακό μάρκετινγκ πυραμίδα? Σήμερα ο στόχος είναι να έχετε κι εσείς κάποιες απαντήσεις έτοιμες, γιατί δεν είναι απαραίτητο ότι πολλοί άνθρωποι θα το πούν αυτό με κακή χρειά. Δεν το λένε, όχι. Απλά έτσι το έχουν ακούσει, έτσι έχει τυπωθεί στο υποσυνείδητό τους και κάνουν την ερώτηση αυθόρμητα. Η συνηθισμένη ερώτηση λοιπόν που ακούμε συχνά, όσο περνούν τα χρόνια την ακούμε όλο και λιγότερη, γιατί πλέον οι άνθρωποι καταλαβαίνουν ότι δεν είναι πυραμίδα. Η απάντηση λοιπόν στην ερώτηση αυτή είναι ξεκάθαρα όχι. Το multi-level marketing βασίζεται στην ανάπτυξη δικτύου και δεν έχει καμία απολύτως σχέση με παράνομες πυραμίδες, αεροπλανάκια κτλ. Και η εξήγηση είναι πάρα πολύ απλή. Τα χρήματα που δίδονται στην εταιρεία δικτυακού marketing έχουν απτό αντίκρισμα. Κάποιο προϊόν που παρέχει η εταιρεία ή κάποια υπηρεσία για τα οποία προϊόντα πάντα εκδίδεται η νόμιμη απόδειξη. Το βλέπετε και εσείς στο back office σας. Αν πάτε στο order history θα βρείτε την απόδειξη εκεί πέρα που κόβει η εταιρεία για κάθε δέμα που φεύγει από το εργοστάσιο. Αυτό το προϊόν τώρα μπορεί να είναι διατροφικό, προσωπικής φροντίδας, καλλιτικό, κόσμημα, ουσιαστικά οτιδήποτε μπορεί να προωθείτε μέσω άμεσης πώλησης. Οι περισσότερες εταιρείες που δραστηριοποιούνται με αυτό το σύστημα έχουν ζωή δεκαετιών. Οι πρώτες εταιρείες που ξεφύτρωσαν μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο ήταν η Amway, η Avon, οι πιο παλιές εταιρείες. Προφανώς αν ήταν σχήματα εξαπάτησης θα είχαν καταρρεύσει προπολού. Είναι σχεδόν σε όλο τον πλανήτη οι πιο παλιές εταιρείες, άρα είναι εκ των πραγμάτων αδύνατον τόσο μεγάλες και τόσο σοβαρές εταιρείες να καταφέρουν να έχουν εξαπατήσει κυβερνήσεις 200 και άνω χωρών. Τι άλλο διακρίνει μια εταιρεία MLM από μια εταιρεία αεροπλανάκι, μια εταιρεία πυραμίδα? Στα σχήματα πυραμίδας χρήματα βγάζουν όσοι βρίσκονται στην κορυφή της πυραμίδας και όσοι βρίσκονται από κάτω, να το πούμε έτσι, είναι καταδικασμένοι να βγάζουν πάντα λιγότερα από τους από πάνω. Αντίθετα, στις περισσότερες εταιρείες δικτυακού μάρκετινγκ χρήματα βγάζουν όσοι εργάζονται και είναι παραγωγικοί. Μπορεί δηλαδή κάποιος να ξεκινήσει σήμερα, να γίνει μέλος στο κλαμπ της Duo Life σήμερα και να βρεθεί να βγάζει περισσότερα χρήματα από μένα. Είναι κάτι που όταν το βλέπεις καταλαβαίνεις μόνος σου ότι είναι χαζό και άτοπο και μόνο να ρωτήσεις αν τελικά η Duo Life ή οι παρόμοιες εταιρείες με την Duo Life είναι πυραμίδα. Η δουλειά μας είναι ομαδική, φίλες και φίλοι, και θα δείτε κάποια στιγμή θα κάνουμε και ένα σεμινάριο στην πορεία για το πόσο σημαντικό είναι να είναι κάποιος ομαδικός παίκτης. Πάρα πολύ σημαντικό. Απλά πετάω τις διαφάνειες εδώ για να σας μείνουν στον εγκέφαλο, γιατί θα τα βρούμε μπροστά μας όλα αυτά. Ο μύθος τώρα που οφείλεται στην άγνοια ή τον αρνητισμό κάποιων για κάθε τι καινούριο, το ίδιο είχε συμβεί όταν πρωτοεμφανίστηκε και το franchise στην Ελλάδα. Θυμάστε τότε, λέγαν όλοι οι περισσότεροι τουλάχιστον, οι ξερόλες, γιατί οι Έλληνες είμαστε και ξερόλες, έτσι, ότι το franchise θα αποτύχει, δεν πρόκειται να δουλέψει, ενώ το franchise αναπτύχθηκε, κορυφώθηκε, δουλεύτηκε πάρα πολύ στην Ελλάδα και όχι μόνο στην Ελλάδα, σε όλο τον πλανήτη. Έτσι λοιπόν και εδώ υπάρχει μία άποψη που αν την έχουμε και εμείς καλά είναι να την αποβάλουμε, ότι αυτοί που είναι από κάτω είναι αυτοί που θα δουλέψουν για να πληρωθούν αυτοί που είναι οι από πάνω. Και δυστυχώς όσοι δεν ξέρουμε τι σημαίνει η MLM, την έχουμε αυτή την αντίληψη. Εδώ στην Duo Life που είναι τριαδικό το σύστημα για παράδειγμα, τι σκεφτόμαστε κάποιοι από εμάς? Ωραία, να βρω 3 άτομα, να τους κάνω εγγραφή, να δουλέψουν αυτοί, να βγάλω λεφτά εγώ.
Μόλις καταλαβαίνεις όμως τι σημαίνει MLM, συνειδητοποιείς ότι μόνο αυτό δεν ισχύει, γιατί στην ουσία αυτός που είναι από πάνω αναλαμβάνει την ευθύνη να βοηθήσει τους από κάτω, να τους εκπαιδεύσει τους από κάτω, να τους αφιερώσει χρόνο, ενδιαφέρον, να τους υπηρετήσει πολλές φορές με την καλή έννοια, έτσι. Γιατί σε ένα υγιές σύστημα MLM βοηθάς τους από κάτω να αρχίσουν να κερδίζουν χρήματα αυτοί. Άλλος μπορεί να πάει αργά, άλλος μπορεί να πάει γρήγορα, αλλά όταν βοηθάς τους από κάτω και αρχίζουν αυτοί να κερδίζουν χρήματα, μετά παίρνεις εσύ την ανταμοιβή σου. Αν δεν βοηθήσεις τους από κάτω να εξελιχθούν, τότε το πιο πιθανό είναι να μείνεις κι εσύ με 0 ευρώ. Οπότε λοιπόν, όχι μόνο δεν ισχύει αυτό που ακούγεται εκεί έξω, θα δουλεύεις εσύ να βγάζουν λεφτά ή από πάνω, αλλά συμβαίνει στην ουσία το ακριβώς αντίθετο. Αν ήταν παράνομες πυραμίδες στα δίκτυα των εταιριών, θα ήταν έκνομες και οι κυβερνήσεις, έτσι, που έχουν εγκρίνει τη λειτουργία τους. Αν κοιτάξετε λίγο στο YouTube, θα δείτε και τον Bill Clinton και όχι τον Biden, ποιος ήταν ο Donald Trump, θα δείτε να εξαγγέλνουν πολλές φορές ευχαριστήρια μηνύματα προς τις εταιρείες MLM, γιατί βοηθούν στην αντιμετώπιση της ανεργίας. Είναι ένα χαρακτηριστικό μήνυμα του Bill Clinton. Λέει ευχαριστώ τις εταιρείες MLM που λειτουργούν στην Αμερική γιατί μας βοηθούν να αντιμετωπίσουμε την ανεργία. Γιατί δεν είμαστε μόνο εμείς οι συνεργάτες, είναι τα γραφεία, το προσωπικό. Μόνο η Duo Life, αν θυμάμαι καλά, μας είχαν πει ότι απασχολεί 500 άτομα προσωπικό σε εργοστάσια, γραφεία, αποθήκες, παντού. Έτσι. Λοιπόν, επομένως, νόμιμη θεωρείται μια εταιρεία MLM όταν διαθέτει προϊόν και αμείβει τους συνεργάτες της με προμήθειες επί των εισπράξεων που πραγματοποιούνται από την επιχειρηματική δραστηριότητα των μελών του δικτύου. Αντίθετα, παράνομο θεωρείται το δικτυακό οικονομικό σχήμα όταν δεν υπάρχει προϊόν ή παρεχόμενη υπηρεσία, αλλά γίνεται αλυσιδωτή διακίνηση χρημάτων από χέρι σε χέρι, με αδιαφανή συνήθως μεγάλα κέρδη για τους εκκινητές του σχήματος, αλλά και μεγάλες απώλειες για τα θύματά τους. Όταν για κάποιον λόγο, συνήθως με την αποκάλυψη της απάτης από την ένομη τάξη, διακοπεί η αλυσίδα. Και η πιο μεγάλη ίσως θα θυμάστε τις πυραμίδες της Αλβανίας. Εγώ είμαι πολύ μικρός όταν έγινε αυτό, αλλά το θυμάμαι, νομίζω όσοι είστε λίγο μεγαλύτεροι ηλικιακά θα το θυμάστε αυτό. Μία κλασική μέθοδος που καταλαβαίνεις κατευθείαν ότι είναι κάτι παράνομο, σου ζητάνε ένα χρηματικό ποσό, χέρι με χέρι διακίνηση του χρήματος γίνεται και σου λέει, να πω ένα παράδειγμα, ζητάει από μένα κάποιος 500 ευρώ και μου λέει αν φέρεις και 3 άτομα που θα βάλουν από 500 ευρώ εσύ θα πάρεις ένα διχίλιαρο σε ένα μήνα. Εμένα μου ακούγεται ελκυστικό αυτό, γιατί σε ένα μήνα το να βγάλω 1.500 ευρώ και τα 500 τα δικά μου που θα πάρω πίσω είναι πάρα πολύ καλό ποσό. Το κάνω πραγματικά, το παίρνω το διχίλιαρο, το ίδιο γίνεται και με τους ανθρώπους μου και όταν αυτοί μαζευτούν πολύ, γιατί στην αρχή είμαστε 2, 3, 4, 5, 10, 20, 50, 100, αυτοί που έχουν εμπνευστεί αυτό το σχέδιο τα δίνουν τα χρήματα, δεν λένε ψέματα στην αρχή, αλλά όταν μαζευτούν χιλιάδες άνθρωποι που δίνουν τα 500 τους, κάποια στιγμή οι εμπνευστές του σχεδίου παίρνουν τα χρήματα και εξαφανίζονται και όλο αυτό καταρρέει. Καταλαβαίνουμε λοιπόν ξεκάθαρα μετά από αυτή την επεξήγηση τι είναι πυραμίδα και τι δεν είναι πυραμίδα. Πώς λειτουργεί ένα δίκτυο MLM. MLM είπαμε είναι τα αρχικά του multi-level marketing, το οποίο επεξηγεί τον τρόπο με τον οποίο δομείται το δίκτυο των συνεργατών. Γιατί multi-level, γιατί η ανάπτυξη του δικτύου γίνεται με τη διαρκή προσθήκη πολλαπλών επιπέδων. Ο κάθε δικτυωτής πληροφορεί κάποιον φίλο του σχετικά με την επιχείρησή του, του εξηγεί με όλες τις λεπτομέρειες ό,τι έχει σχέση με τα προϊόντα ή τις υπηρεσίες που προωθεί, του εξηγεί τα πλεονεκτήματα που θα έχει αν και εκείνος αποφασίσει να γίνει μέλος στην εταιρεία και πολύ περισσότερο αν αποφασίσει να γίνει συνεργάτης της εταιρείας και μέλος του δικτύου. Θα πούμε μετά για τη διάκριση ανάμεσα στους πελάτες και στους συνεργάτες. Στην ουσία τι μας λέει αυτή εδώ η διαφάνεια, μας λέει για το τι κάνουμε στην παρουσίαση. Αυτό δεν κάνουμε στην παρουσίαση. Δείχνουμε τα πάντα για την εταιρεία, δεν είναι απαραίτητο να τη δείχνουμε επαγγελματικά μέσω υπολογιστή, μέσω Zoom. Μπορεί να καθόμαστε και σε ένα καφέ και να μιλήσουμε με ένα φίλο μας ενώ έχουμε τον κατάλογο μπροστά μας. Έτσι. Και να του κάνουμε μία παρουσίαση ξεφυλίζοντας τον κατάλογο. Ή μπορούμε απλά να εκτυπώσουμε την παρουσίαση, αυτή που δείχνουμε στα ιντερνετικά μέσω Zoom παρουσιάσεις, σεμινάρια, και απλά να ξεφυλίζουμε την παρουσίαση και να μιλάμε με έναν φίλο μας.
Αν είναι επαγγελματική η συζήτηση, του κάνουμε επαγγελματική πρόταση. Αν θέλουμε μόνο να είναι πελάτης και να του δείξουμε τα προϊόντα, γιατί δεν είναι όλοι για όλους. Θα το πούμε μετά στα tips που έχουμε στο τέλος. Τώρα, αν ο υποψήφιος αποδεχτεί την πρόσκληση και γίνει και εκείνος συνεργάτης μας, μπει δηλαδή στο δίκτυό μας, εγκαθίσταται στο πρώτο επίπεδο του δικτύου. Εμείς είμαστε οι σπόνσορες του που τον φέραμε στο δίκτυο και αναλαμβάνουμε και την επαγγελματική υποχρέωση εντός εισαγωγικών να τον βοηθήσουμε να πετύχει. Αυτό που λέγαμε πριν. Ο φίλος μας είναι πρώτου επίπεδου. Γιατί εμείς κάναμε τη σύσταση, εμείς κάναμε την εγγραφή, αυτός είναι το πρώτο μας επίπεδο. Αν τώρα ο φίλος μας αύριο φέρει και αυτός έναν δικό του φίλο, τότε είναι δικό του πρώτο επίπεδο αυτός ο φίλος και για μας είναι δεύτερο επίπεδο και ούτω καθεξής. Όλο αυτό λοιπόν λέγεται πολυεπίπεδο marketing, γιατί δεν έχει τέλος. Έτσι, καθώς τα επίπεδα διαρκώς αυξάνονται σε βάθος, όλο αυτό γιγαντώνεται. Ένα δίκτυο γιγαντώνεται, μπορεί να είναι χιλιάδες άτομα στο δίκτυο, ατελείωτα άτομα, και βάλτε με το μυαλό σας τώρα όλοι αυτοί ή η μισή από αυτούς. Σκεφτείτε 1.000 άτομα δίκτυο, που η μισή από αυτούς, ας υποθέσουμε ότι η μισή τα παρατάνε, κάνουν 500 πόντους το μήνα. 500 άτομα με 500 πόντους το μήνα ή 500 άτομα με 250 πόντους το μήνα, μιλάμε για τεράστιους τζίρους και τεράστια εισοδήματα. Γιατί αυτό εδώ δεν έχει ταβάνι. Για να είναι δίκαιη και απόλυτα ελεγχόμενη η διανομή των προμηθειών στα μέλη του δικτύου, η κάθε εταιρεία MLM έχει καταρτήσει ένα σχέδιο αμοιβών, το λεγόμενο marketing plan. Έτσι, που άλλες εταιρείες πληρώνουν με το μήνα, άλλες εταιρείες με το δίμηνο, άλλες με την ημέρα και ούτω καθεξής. Η Duo Life πληρώνει με το μήνα, το ξέρουμε αυτό, ο μήνας ξεκινά στις 16 εκάστου μηνός και τελειώνει στις 15. Ένα από τα πιο σημαντικά κίνητρα για να ξεκινήσει κάποιος είναι το παθητικό εισόδημα. Το παθητικό εισόδημα δεν το έχουν πολλές δουλειές και επειδή εγώ προσωπικά προέρχομαι από μια δουλειά που δεν έχει παθητικό εισόδημα, η δημοσιογραφία δεν έχει παθητικό εισόδημα. Κάποιος μουσικός όμως, κάποιος συνθέτης, κάποιος θεατρικός συγγραφέας, κάποιος τραγουδιστής, αυτοί ξέρουν πολύ καλά τι είναι το παθητικό εισόδημα. Παθητικό εισόδημα λοιπόν έχουμε όταν ο δημιουργός ή παραγωγός ενός έργου έχει πάψει να ασχολείται με αυτό από τη στιγμή που το ολοκλήρωσε, αλλά παρόλα αυτά εξακολουθεί να πληρώνεται γι' αυτό για πάρα πολλά χρόνια ακόμη, ίσως και για όλο το υπόλοιπο της ζωής του, εισπράττοντας δικαιώματα. Συχνά και μετά το θάνατό του, δικαιώματα εισπράττουν οι κληρονόμοι του. Αυτό ακριβώς γίνεται και με το MLM. Δεν φτάνουν πολλοί στο παθητικό εισόδημα, αλλά φτάνουν αρκετοί. Γιατί αν πετύχετε αυτό που είπαμε πριν, να δημιουργήσετε ένα πολύ μεγάλο δίκτυο 1.000 ανθρώπων, χτύπα ξύλο, ας μιλήσω για τον εαυτό μου και μου τυχαίνει κάτι άσχημο και φεύγω από τη ζωή. Αυτό το δίκτυο συνεχίζει την παραγωγή, συνεχίζει να αποφέρει κέρδη. Ο δικός μου κωδικός δεν χάνεται, θα μεταβιβαστεί στα παιδιά μου. Είναι περιουσιακό στοιχείο. Είναι παθητικό εισόδημα. Τα παιδιά μου δεν δούλεψαν για να δημιουργήσουν το δίκτυό μου στην Duo Life. Εγώ δούλεψα, αλλά τα παιδιά μου καρπώνονται τα ωφέλη. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό εδώ. Παθητικό εισόδημα, όπως είπαμε, λαμβάνουν οι ασφαλιστές, οι καλλιτέχνες, οι συγγραφείς, οι εφευρέτες. Αμείβονται όμως και οι δικτυωτές του MLM όταν το δίκτυό τους δεν απαιτεί τίποτα άλλο πια παρά μόνο συντήρηση. Παθητικό εισόδημα πότε μπορούμε να έχουμε? Όταν βγάλουμε στις 3 γραμμές μας, να το πω έτσι, στα 3 μας πόδια, στις 3 ομάδες μας που μας ζητάει η Duo Life να δημιουργήσουμε, 3 ικανούς συνεργάτες που δεν θα χρειάζονται τη βοήθειά μας, που θα ξέρουν να κάνουν τη δουλειά μόνοι τους. Αν λοιπόν έχουμε έναν σε κάθε γραμμή, 3 επαναλαμβάνω μας ζητάει η Duo Life για αρχή, εμείς μπορούμε να κάνουμε όσες θέλουμε, αλλά για αρχή νομίζω είναι καλά 3, τότε έχουμε παθητικό εισόδημα. Κάνουμε μόνο τους πόντους μας μέσα στο μήνα και μπορεί να απολαμβάνουμε 3, 4, 5 χιλιάρικα. Έτσι. Βέβαια, αυτούς τους ανθρώπους προφανώς τους έχουμε βοηθήσει, τους έχουμε εκπαιδεύσει, τους έχουμε κάνει αστέρια για να μην μας χρειάζονται. Εκτός και αν είναι κάποιος έμπειρος και ξεκινήσει κατευθείαν και χρειάζεται ελάχιστα τη βοήθειά μας. Όλη αυτή εδώ η δουλειά χρειάζεται πάρα πολλά ποιοτικά χαρακτηριστικά για να μπορέσει κάποιος να εξελιχθεί. Και αυτή η διαφάνεια πραγματικά μου φτιάχνει τη διάθεση. Γιατί για να καταφέρουμε να δημιουργήσουμε ομάδα πρέπει να έχουμε κάποια ποιοτικά χαρακτηριστικά. Δεν χρειάζεται να έχουμε ούτε γνώσεις, ούτε ξένες γλώσσες, ούτε πτυχία στους υπολογιστές. Χρειάζεται όμως να είμαστε ακέριοι χαρακτήρες.
Πιστέψτε με, όπως τα ζώα αντιλαμβάνονται το τι ακριβώς νιώθει ο άνθρωπος, έτσι ακριβώς και οι άνθρωποι αντιλαμβάνονται το τι ακριβώς νιώθουμε εμείς. Αν οι άνθρωποι αντιληφθούν ότι εμείς θέλουμε να κάνουμε την εγγραφή τους για να τους εκμεταλλευτούμε, να είστε σίγουροι ότι δεν θα κάνουν την εγγραφή τους. Αν όμως εμείς δείξουμε πραγματικό ενδιαφέρον για να τους βοηθήσουμε να αλλάξουν τη ζωή τους, να τους βοηθήσουμε να αντιμετωπίσουν κάποια προβλήματα που τους έχουν φτάσει σήμερα σε ένα πιθανό αδιέξοδο, αν μαζί μας νιώσουν χαρά και αισιοδοξία, αν νιώθουν ότι είμαστε δίκαιοι, ότι είμαστε ακέραιοι, ότι έχουμε ένα γλυκό λόγο να πούμε, ότι θα προσπαθήσουμε για το καλύτερο μαζί τους, ότι θα υιοθετήσουμε όλοι μαζί καλές συνήθειες, ότι θα ψάχνουμε να βρούμε την καλή πλευρά του γεγονότος, όχι την κακή. Ότι μαζί μπορούμε να ονειρευτούμε, να αγωνιστούμε για κάτι καλύτερο, ότι θα λέμε πάντα την αλήθεια, ό,τι και να γίνεται. Ότι εδώ πέρα θα έχουμε γέλιο, θα έχουμε χαρά, θα έχουμε αισιοδοξία και θα βλέπουμε το ποτήρι μισογεμάτο και όχι μισοάδιο. Ότι θα κρατάμε το λόγο μας και ότι θα είμαστε συνεπείς. Ότι ναι, και εμείς άνθρωποι είμαστε και εμείς έχουμε φοβίες, αλλά μαζί είμαστε εδώ για να αγωνιστούμε να ξεπεράσουμε αυτές τις φοβίες. Αν λοιπόν καταφέρουμε να έχουμε κάποια από αυτά εδώ που λέει το puzzle και όλα αν είναι δυνατόν, να είστε σίγουροι ότι οι άνθρωποι θα σας ακολουθήσουν, γιατί θα το νιώσουν αυτό. Μία ερώτηση είναι τώρα πόσο γρήγορα θα βγάλω χρήματα από το MLM. Αυτή η ερώτηση δεν έχει απάντηση, φίλες και φίλοι. Είναι μια συχνή ερώτηση και δεν έχει απάντηση γιατί υπάρχουν άνθρωποι που βγάζουν πάρα πολλά χρήματα από τον πρώτο μήνα. Υπάρχουν άνθρωποι που ένα χρόνο μετά δεν έχουν καταφέρει να βγάλουν τίποτα. Είναι τελείως υποκειμενικό αυτό και έχει να κάνει με το πώς κινείται ο καθένας. Το μόνο βέβαιο είναι ότι κάποιος άπειρος, να το πω έτσι, που δεν έχει ασχοληθεί ποτέ με το MLM, αν καθίσει και βγάλει ένα σχέδιο δράσης με συγκεκριμένα βήματα που τα υλοποιήσει, μπορεί 500-600 ευρώ να τα βγάλει από τον πρώτο μήνα. Κάποιος έμπειρος μπορεί να βγάλει πολύ περισσότερα από τον πρώτο μήνα. Αλλά εγώ αυτό που λέω, ακόμη κι αν είμαι άπειρος και αρχίσω να δημιουργώ τώρα ένα δίκτυο εκ του μηδενός, χωρίς να ξέρω το παραμικρό, και καταφέρω 6 μήνες μετά να έχω εισόδημα μέσα από την Duo Life, όχι σε 1 μήνα και σε 2, σε 6 μήνες. 1.000 ευρώ. Είναι 1.000 ευρώ επιπλέον που μπαίνουν στο σπίτι. Γιατί ένας άπειρος όταν ξεκινά να συνεργάζεται με μια εταιρεία προφανώς και δεν αφήνει τη δουλειά του. Έτσι. Παράλληλα γίνεται η Duo Life με ό,τι άλλο κάνουμε. Αν όμως στην πορεία διαπιστώσει κάποιος ότι αυτή εδώ η δουλειά μπορεί να του φέρει πολύ περισσότερα χρήματα από αυτά που του φέρνει η συμβατική του δουλειά, εκεί μπορεί να πάρει την απόφασή του και να αποφασίσει αν θέλει να ασχοληθεί μόνο με την Duo Life ή κάτι άλλο. Κάτι αντίστοιχο έκανα και εγώ. Όταν μπήκα στο χώρο του MLM, ήμουν παράλληλα δημοσιογράφος. Αφού είδα τι χρήματα μπορεί να μου αποφέρει αυτός εδώ ο χώρος, άρχισα να του αφιερώνω όλο και περισσότερο χρόνο, μείωνα τις ώρες σε όλες τις υπόλοιπες δουλειές μου και κάποια στιγμή από το 2012 και μετά αποφάσισα να ασχοληθώ αποκλειστικά με το MLM. Πιστέψτε με, είναι τα ομορφότερα εργασιακά χρόνια της ζωής μου. Από το 2012 μέχρι σήμερα δεν έχει χτυπήσει ξυπνητήρι στο σπίτι. Πάρα πολύ σημαντικό. Έτσι. Και μιλάτε τώρα με έναν άνθρωπο που είχε ξυπνητήρι 6 και 6,5 ώρα το πρωί. Και δούλευα από τις 7 μέχρι τις 11 το βράδυ κάθε μέρα, 7 μέρες την εβδομάδα. Έτσι. Θα μιλήσουμε κάποια στιγμή για το τι ανθρώπους πρέπει να ψάξετε εδώ για να μπορέσετε να εξελιχθείτε μαζί τους. Λένε οι πιο παλιοί έμπειροι δικτυωτές, ψάξτε να βρείτε μπουχτισμένους ανθρώπους από την καθημερινότητά τους. Μπουχτισμένους, να την έχουν συχαθεί την καθημερινότητά τους. Εγώ τέτοιος ήμουνα. Έτσι, από την πολλή δουλειά είχα συχαθεί την πολλή δουλειά. Έψαχνα να βρω κάτι δηλαδή να σωθώ. Άρα λοιπόν εδώ πέρα το πόσο γρήγορα θα βγάλουμε χρήματα το καθορίζουν κάποιοι παράγοντες όπως το προϊόν που προωθούμε. Είναι ωραίο το προϊόν, είναι ελκυστικό το προϊόν, έχει καλή τιμή. Το σύστημα bonus της εταιρείας είναι δίκαιο, μας πληρώνει καλά η εταιρεία, μας δίνει κίνητρα η εταιρεία. Ωστόσο, ο πιο σημαντικός παράγοντας είναι η αποτελεσματική επένδυση του χρόνου. Όσο γρηγορότερα κάποιος αρχίσει να προωθεί την ιδέα με μια σωστή μέθοδο, τόσο πιο σύντομα θα δημιουργηθεί ένα ικανοποιητικό εισόδημα. Και η έννοια του ικανοποιητικού εισοδήματος είναι σχετική. Έτσι. Άλλος θεωρεί καλά τα 500 ευρώ, άλλος θεωρεί καλά τα 2.000 ή τα 5.000. Μπορώ να το κάνω δοκιμαστικά? Σαφώς όταν ρωτάει κάποιος αν μπορεί να το κάνει δοκιμαστικά, η απάντηση είναι ναι. Αλλά όπως και σε κάθε δουλειά, αυτό είναι η μεγαλύτερη συνταγή αποτυχίας.
Είπαμε ότι δεν αφήνουμε την κύρια δουλειά μας όταν ξεκινάμε για να αφιερωθούμε σε μια δουλειά που δεν την ξέρουμε, γιατί μπορεί στην Duo Life να μην βγάλουμε λεφτά από τον πρώτο μήνα, να μην βγάλουμε λεφτά από τον δεύτερο μήνα. Οπότε το να σταματήσουμε και την κύρια δουλειά δεν είναι και τόσο έξυπνο. Χτίζοντας ένα εισόδημα όμως, το βέβαιο είναι ότι μπορούμε να διεκδικήσουμε. Αυτό νομίζω το έχουμε καταλάβει όλοι λίγο ως πολύ. Σαφώς και στο MLM οι περισσότεροι είναι αυτοί που αποτυγχάνουν. Άμα σκεφτείτε όμως, γιατί εγώ μπαίνοντας σε μια δουλειά, όποια και είναι αυτή η δουλειά, και στη δημοσιογραφία που ήμουν, οι περισσότεροι αποτύγχαναν, έτσι, και τα παρατούσα. Εμένα θυμάμαι, μου είχαν πει στην πρώτη δουλειά, θα έρθεις 6 μήνες δοκιμαστικά και αφού δουλέψεις 6 μήνες χωρίς μισθό, μετά θα αποφασίσουμε αν θα σε προσλάβουν. Και ήταν πάγια τακτική τους αυτή, ώστε να έχουν μονίμως για ένα εξάμηνο εργάτες στην ουσία, όχι δημοσιογράφους, για να εκδίδουν δωρεάν την εφημερίδα τους. Πολλοί λοιπόν δεν άντεχαν, στο δίμηνο τρίμηνο φεύγανε και γινόντουσαν κάτι άλλο. Εγώ είχα μεράκι με τη δημοσιογραφία, έμεινα 6 μήνες εκεί. Με στήριζε ο μπαμπάς και η μαμά αυτό το εξάμηνο και εγώ έμεινα εκεί και κατάφερα να γίνω δημοσιογράφος. Έτσι και εδώ. Πάρα πολλοί άνθρωποι ξεκινούν, με το που ακούν ένα όχι δύο, τα παρατάνε. Είπαμε, δεν είναι όλα για όλους. Αυτοί όμως που θα επιμείνουν και θα συνεχίσουν και θα δουλέψουν με βάση τα βήματα της δουλειάς. Γιατί εδώ πέρα δεν κάνουμε πειραματισμούς. Δεν ξεκινάω εγώ σήμερα και λέω πώς το κάνω, τι πρέπει να κάνω, τι πρέπει να πω, πώς πρέπει να δουλέψω. Όπως είπαμε πριν, οι πρώτες εταιρείες MLM πρωτοεμφανίστηκαν μετά από τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Άρα υπάρχουν χιλιάδες άνθρωποι πριν από εμάς που το έκαναν αυτό εδώ. Επειδή λοιπόν το συμφέρον μας σε αυτήν εδώ τη δουλειά είναι και συμφέρον του δικτύου μας, όταν κάποιος ξέρει αυτήν εδώ τη δουλειά, το συμφέρον του είναι να μοιραστεί αυτά τα μυστικά με τους ανθρώπους του, για να πάνε και εκείνοι καλά. Τι σας είπα πριν, η δουλειά εδώ είναι ομαδική. Αν πάει καλά η ομάδα μου, εκ των πραγμάτων θα πάω και εγώ καλά. Άρα λοιπόν ό,τι ξέρω, ό,τι εμπειρία έχω, ό,τι γνώση έχω, θα τη δώσω δωρεάν στα άτομά μου, για να πάνε και εκείνοι καλά. Γιατί αυτή η γνώση, αυτή η καλή κίνηση, αυτή η καλή θέληση γυρίζει πάλι σε μένα. Εγώ ωφελώ αυτούς, αυτοί ωφελούν εμένα. Το ένα χέρι νύβει τ' άλλο και τα δυο το πρόσωπο. Είναι κάτι που μόνο το δίκτυο το έχει, γιατί σε όλες τις δουλειές εκεί έξω βλέπετε τι γίνεται. Έτσι. Εγώ θυμάμαι έναν γραφίστα που είχαμε στην εφημερίδα, όταν έφτανε η ώρα να πάρει άδεια ένα μήνα το καλοκαίρι, η διευθύντρια έφερε έναν άλλον γραφίστα και έλεγε στο μόνιμο γραφίστα, να το πω έτσι, δείξε εδώ στον καινούριο 5-10 πράγματα να μπορεί να σε καλύψει. Και έλεγε εκείνος όχι. Όχι, δεν του δείχνω. Βρε δείξε άνθρωπέ μου, του λέγε, όχι, δεν του δείχνω. Γιατί ήξερε ο μόνιμος γραφίστας ότι αν τα δείξει στον καινούριο, ο ίδιος μπορεί να ήταν περιττός μετά. Έλεγε λοιπόν ότι όχι, να κάνει ό,τι καταλαβαίνει, ό,τι ξέρει. Εγώ τις γνώσεις τις δικές μου δεν τις μοιράζομαι με άλλους. Και αυτό γίνεται σε όλες τις δουλειές εκεί έξω. Ενώ ο ένας προσπαθεί να φάει τον άλλον, στο δίκτυο συμβαίνει το ακριβώς αντίθετο. Ο ένας προσπαθεί να βοηθήσει τον άλλον. Και για μένα, ξέρετε, αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι της δουλειάς, γιατί θα το νιώσετε κι εσείς, αν πάρετε αυτή τη στιγμή έναν άνθρωπο που πραγματικά αντιμετωπίζει οικονομικά προβλήματα, δεν μπορεί να πληρώσει το ενοικίο του, δεν μπορεί να πληρώσει τη ΔΕΗ του, δεν μπορεί να πληρώσει την ασφάλειά του, ξεκινάει το 2024 και αντί να είναι χαμογελαστός και αισιόδοξος, είναι μες στην κατάθλιψη. Αν λοιπόν αυτόν τον άνθρωπο τον βοηθήσετε, φίλες και φίλοι, να χτίσει σιγά σιγά ένα εισόδημα 500, 600, 700, 1000 ευρώ, και γυρίσει αυτός ο άνθρωπος 6 μήνες μετά να σας πει «Να σε καλά ρε Σωτήρη, να σε καλά ρε Μανώλη που εκείνη την ημέρα με πήρες και μου είπες για την Duo Life». Εκείνη την ημέρα, πιστέψτε με φίλες και φίλοι, ότι θα σας δώσει τόση δύναμη αυτό το ευχαριστώ που θα ακούσετε, που θα είστε ακόμη πιο προσιλωμένοι στο στόχο σας και θα εκτοξευθείτε ακόμη παραπάνω. Για να γίνει λοιπόν αυτό, επειδή είμαστε ανεξάρτητοι επιχειρηματίες εδώ πέρα, και για να φτάσετε γρήγορα σε ένα σεβαστό εισόδημα, θα πρέπει μόνοι σας να φτιάξετε ένα πλάνο. Εσείς θα επιλέξετε πόσο θα δουλεύετε και πότε μέσα στην εβδομάδα. Άλλος μπορεί να πει ότι εγώ θα αφιερώνω 3-5 ώρες μέσα στην εβδομάδα. Άλλος μπορεί να πει 15 ώρες μέσα στην εβδομάδα. Άλλος περισσότερες, άλλο λιγότερες. Το θέμα είναι ότι αν το κάνετε συστηματικά και κάθε μέρα, όπως κάνετε με τη συμβατική δουλειά σας, με τη συμβατική μας δουλειά τι κάνουμε? Ξυπνάμε κάθε πρωί, μπορεί να ταξιδέψουμε και 1 ώρα για να πάμε στη δουλειά μας, να μπλέξουμε στο ποτηλιάρισμα και να πάμε να δουλέψουμε σε έναν εργασιακό χώρο που δεν θα θέλαμε και που θα είμαστε και απλήρωτοι.
Τουλάχιστον εδώ έχουμε πολύ καλές εργασιακές συνθήκες. Όλοι δουλεύουμε μέσα από τα σπίτια μας, τις ώρες που θέλουμε, χωρίς να έχουμε αφεντικά πάνω από το κεφάλι μας. Σε κάθε περίπτωση όμως και εδώ απαιτείται μία δέσμευση απέναντι στον εαυτό μας και σε κανέναν άλλον, γιατί όπως είπαμε δεν έχουμε εργοδότες. Τώρα δυστυχώς αυτό το αντιμετώπισα και εγώ όταν ξεκινούσα, γιατί όταν ξεκινούσα και εγώ σας είπα ότι ήμουν δημοσιογράφος, οπότε αυτό που περνούσε από το μυαλό μου είναι εγώ είμαι δημοσιογράφος, τώρα τι θα πούν οι φίλοι μου άμα μάθουν ότι είμαι και στην Amway. Η Amway ήταν η πρώτη μου εταιρεία. Οπότε λοιπόν τότε θα μου πεις Βασίλη ήσουν και μικρότερος, γιατί τώρα που μεγάλωσα δεν σκέφτομαι τέτοιες χαζομάρες, τότε όμως το σκεφτόμουν και με επηρέαζε αυτό. Έλεγα μήπως πέσω στα μάτια τους, μήπως με χαρακτηρίσουν. Μεγαλώνοντας όμως φίλες και φίλοι, όσο αποκτάς εμπειρίες στη ζωή, καταλαβαίνεις ότι τελικά κανείς δεν θα έρθει να σε ρωτήσει αν εσύ έχεις να φας. Κανείς δεν έχει να σε ρωτήσει αν εσύ μπορείς να ανταπεξέλθεις στις υποχρεώσεις σου. Και όταν ζητάς τη βοήθεια των ανθρώπων που νομίζεις ότι είναι δίπλα σου, τότε βλέπεις την πλάτη τους μόνο και είναι ελάχιστοι οι άνθρωποι που θα σταθούν δίπλα σου για να σε βοηθήσουν. Αυτό θα το καταλάβετε και αυτό είναι το μεγαλείο του δικτύου. Για μένα δεν υπάρχει καμία ανθρωπιστική δουλειά, περισσότερο ανθρωπιστική δουλειά από το δίκτυο. Πιστέψτε με, έχω ακούσει άπειρα ευχαριστώ από ανθρώπους όλα αυτά τα χρόνια, όπως και εγώ ευχαρίστησα ανθρώπους, γιατί πραγματικά αυτή εδώ η δουλειά εμένα με κράτησε στην Ελλάδα. Θα ήμουν στον Καναδά, τώρα δεν θα γνώριζα κανέναν από εσάς. Αλλά επειδή με κράτησε αυτή η δουλειά στην Ελλάδα, γι' αυτό αποφάσισα να της αφοσιωθώ. Σκεφτείτε λοιπόν ότι δεν μας ενδιαφέρει τι θα πούνε οι φίλοι μας. Προσωπικά δεκάρα δεν δίνει. Όταν εγώ έπαιρνα την απόφαση να φύγω από την εφημερίδα, μου λέγανε είσαι χαζός, έχει ξεκινήσει η κρίση, πού θα πας? Εδώ είσαι μόνιμος υπάλληλος, δεν τολμά να σε διώξουν, είναι μεγάλη η αποζημίωσή σου και τι θα πας να πουλάς κρέμες, μου λέγαν τότε. Όταν εγώ έφυγα όμως από την εφημερίδα και 2 χρόνια μετά η εφημερίδα κήρυξε πτώχευση και αυτοί χάσαν όλα τα δεδουλευμένα, μου λέγανε τότε εντάξει μωρέ, εσύ ήσουν τυχερός, πρόλαβες και έφυγες. Όχι, δεν ήμουν τυχερός. Πρόλαβα και πήρα μία απόφαση, την οποία αυτοί δεν τόλμησαν ποτέ να πάρουν. Άρα λοιπόν, γιατί εμείς πρέπει να ντρεπόμαστε αν αρχίσουμε να δραστηριοποιούμαστε επιχειρηματικά με ένα νέο τρόπο εμπορίας που οι περισσότεροι εκεί έξω δεν το ξέρουν? Τι κάναμε, δοκιμάσαμε κάποια προϊόντα, πραγματικά είδαμε ότι είναι αρκετά καλά και σκεφτήκαμε πως και οι φίλοι και οι γνωστοί μας ίσως να ενδιαφέρονται να τα δοκιμάσουν και αυτοί. Αυτό δεν κάνουμε στην αρχή. Συντάσσουμε μία λίστα και αρχίζουμε και μιλάμε με φίλους και γνωστούς. Που κάποιοι θα γίνουν πελάτες, κάποιοι θα γίνουν συνεργάτες. Προφανώς, αν θέλουν και εκείνοι να τα αγοράσουν, δεν μπορούν να τα πάρουν δωρεάν. Αν τα έπαιρναν από το φαρμακείο δωρεάν, θα τα έπαιρναν. Αφού και εμείς δώσαμε λεφτά για να τα αγοράσουμε. Τα αγοράσαμε από την αποθήκη. Έτσι. Δεν πρέπει να νιώθουμε άσχημα στην ιδέα της πώλησης, αν δεν την έχουμε ασκήσει μέχρι τώρα. Απ' την άλλη, σκέφτεστε μήπως επειδή από τα χρήματα που θα εισπράξει η εταιρεία για την αγορά προϊόντων από τους φίλους σας θα λάβετε εσείς κάποια προμήθεια, θα κατηγορηθείτε γι' αυτό? Μήπως και εκείνοι δεν θα αρχίσουν να λαμβάνουν προμήθειες όταν αρχίσουν την εκπληκτική αυτή επιχείρηση που τους προτείνετε? Αυτό δεν συμβαίνει εκεί έξω. Εγώ άνοιξα μία Revolut. Η Revolut μέρα παραμέρα μου στέλνει μήνυμα. Αν μας φέρεις έναν φίλο σου που κάνει αγορές με Revolut, θα σου δώσουμε 40 ευρώ. Και μπορώ να αναφέρω 50 παραδείγματα εταιριών που με καλούν να συστήσω κάποιους ανθρώπους. Είναι κάτι τελείως φυσιολογικό. Άρα λοιπόν εδώ γιατί να κολλήσουμε το τι θα πούν οι άνθρωποι? Για ποιο λόγο θα πρέπει να ντρεπόμαστε που η εταιρεία θα μας ανταμείψει με κάποια από τα χρήματα που εισέπραξε μετά τη δική μας διαμεσολάβηση? Λένε κάποιοι έξυπνοι άνθρωποι, πραγματικά όλοι οι άνθρωποι στον πλανήτη, λέει, κάνουμε διαφήμιση, κάτι διαφημίζουμε. Απλά κάποιοι πληρωνόμαστε γι' αυτό και κάποιοι δεν πληρωνόμαστε. Και γιατί να ντρεπόμαστε που προσφέρουμε σε αγαπητά μας πρόσωπα εκλεκτά προϊόντα και ακόμη περισσότερο την ευκαιρία να συμμετάσχουν σε μια επιχειρηματική πρόταση για την οποία θα μας ευγνωμονούν για όλη τους τη ζωή. Γιατί το MLM είναι μια ευκαιρία ζωής. Είδατε την κυρία τι είπε πριν που κέρδισε το ταξίδι στην NASA? Ευχαριστώ την DuoLife που δίνει αυτή τη δυνατότητα σε απλούς ανθρώπους όπως εμείς, που δεν υπήρχε περίπτωση ποτέ να ταξιδέψουμε στην NASA, στο Ορλάντο, στην Disneyland, να έχουμε αλλάξει τη ζωή μας. Και υπάρχουν χιλιάδες άνθρωποι, όχι μόνο με την DuoLife, με πάρα πολλές εταιρείες. Σήμερα θέλω, φίλες και φίλοι, αν μπορεί να σας μείνει κάτι, είναι να γιγαντωθεί η πίστη μέσα σας ότι μπορείτε να διεκδικήσετε τα πάντα μέσα από την DuoLife. Και μέσα από την DuoLife να έχετε τα καλύτερα εισοδήματα σε σχέση με οποιαδήποτε άλλη δουλειά έχετε κάνει ως τώρα.
Αλλά θα πρέπει να το πιστέψετε και να κάνετε και μερικά tips που τα έχω ετοιμάσει εδώ για σας με πολύ αγάπη. Tips λοιπόν για το ξεκίνημα. Βάλτε αγάπη και ενθουσιασμό σε ό,τι κάνετε ή μην το κάνετε καθόλου. Στην αρχή δεν απαιτούνται γνώσεις ή δεξιότητες. Αυτά θα αποκτηθούν στην πορεία. Αυτό που απαιτείται όμως στην αρχή είναι αγάπη και ενθουσιασμός. Σκεφτείτε ότι όταν κάνετε μια επαγγελματική πρόταση σε έναν άνθρωπο, ο υποψήφιος σας δεν την ξέρει την Duo Life. Εσάς ξέρει. Αν εμπιστευτεί εσάς, αν νιώσει ότι εσείς είστε σίγουροι για αυτό που προτείνετε, θα σας ακολουθήσει. Την Duo Life θα τη μάθει στην πορεία, όταν βάλει την πρώτη του παραγγελία, όταν παραλάβει το δέμα 10 μέρες μετά. Αν όμως εσείς πάτε να μιλήσετε σε κάποιον με τρεμάμενη φωνή και δεν έχετε ενθουσιασμό, δεν έχετε χαρά, έχετε την αμφιβολία και το διάολο μέσα σας, γιατί ψάχνετε και την παραμικρή λεπτομέρεια, γιατί είστε επιφυλακτικός, γιατί είστε συναισθαλμένος, γιατί, τότε κανείς δεν θα σας ακολουθήσει. Μην έχετε άγχος λοιπόν να μάθετε τα πάντα για την Duo Life. Εγώ 9 μήνες μετά ακόμα μαθαίνω. Τυχαίνει να με ρωτάνε συνεργάτες πράγματα που δεν τα ξέρω και τους λέω δεν το ξέρω αυτό. Εμένα με ενδιαφέρει να δουν οι άνθρωποι στα μάτια μου τη δύναμη να τους βοηθήσω να αλλάξουν τη ζωή τους. Όχι να ξέρω και τα 15 συστατικά του προστίκ απ' έξω. Δεν με ενδιαφέρει. Ας ξέρω τα 3. Τα άλλα 12 θα μπω μέσα να τα διαβάσω. Ξέρω όμως πολύ καλά ότι μπορώ να βοηθήσω έναν άνθρωπο να πετύχει στο επαγγελματικό κομμάτι. Και μαζί θα μάθουμε τι περιέχει και το προστίκ. Μην περιμένετε λοιπόν να γίνετε τέλειοι για να ξεκινήσετε. Είναι ένα εγκληματικό λάθος εις βάρος του εαυτού σας. Ξεκινήστε και θα γίνετε τέλειοι στην πορεία. Να είστε σίγουροι γι' αυτό. Και κυρίως μη φοβάστε να κάνετε λάθη. Σε όλες τις δουλειές σας, σκεφτείτε τις δουλειές που κάνετε σήμερα. Έτσι, είμαστε όλοι κάποιας ηλικίας. Δεν έχουμε κάνει λάθη στις δουλειές μας. Αυτά τα λάθη δεν μας κάναν καλύτερους. Στην Duo Life γιατί κομπλάρουμε λοιπόν? Αχ, πώς θα κάνω μια παρουσίαση, αν με ρωτήσει κάτι και δεν το ξέρω? Μα και εγώ δεν ξέρω. Πολλές φορές με ρωτάνε κάτι και λέω δεν ξέρω. Θα ρωτήσω και θα σας απαντήσω. Δεν περίμενα όμως να μάθω για να ξεκινήσω. Και γι' αυτό τον πρώτο μου μήνα έγινα κατευθείαν Regional Manager. Αν περίμενα να μάθω και μετά να ξεκινήσω, μπορεί να γινόμουν Regional Manager τον 6ο μου μήνα, τον 8ο μου μήνα. Δεν ξέρω. Άλλο κολπάκι. Ξεχωρίζουμε όταν ξεκινάμε τους πελάτες από τους συνεργάτες. Ήταν ένα λάθος που το έκανα και εγώ και νομίζω το κάνουν οι περισσότεροι. Στην αρχή εγώ κοιτούσα να τους κάνω όλους εγγραφή. Κουτσί στραβή στον Άγιο Παντελεήμονα. Δεν είναι έτσι. Καλά είναι όταν φτιάχνουμε τη λίστα στο ξεκίνημά μας, μία λίστα ονομάτων, να λέμε αυτούς εδώ τους έχω για υποψήφιους πελάτες. Αυτούς εδώ τους έχω για υποψήφιους συνεργάτες. Αλλιώς θα μιλήσω στους μεν, στους υποψήφιους πελάτες, που θα τους μιλήσω μόνο για τα προϊόντα, αλλιώς θα μιλήσω στους δε, στους υποψήφιους συνεργάτες. Εκεί θα κάνω επαγγελματική συζήτηση μαζί τους. Και όταν γίνει αυτή η επαγγελματική συζήτηση, φίλες και φίλοι, βάλτε κάτι στο μυαλό σας. Να είναι σύντομη, 45-50 λεπτά πρέπει να έχει τελειώσει η επαγγελματική παρουσίαση. Όσο περισσότερο μιλάτε, τόσο το χειρότερο, γιατί ο άλλος νομίζει ότι προσπαθείς να τον πείσεις. Και σε μία παρουσίαση είναι σημαντικό να ακούς, γιατί αν μάθεις να ακούς, μαθαίνεις τις ανάγκες του άλλου. Και όταν μάθεις τις ανάγκες του άλλου, μπορείς να του δείξεις μετά πώς μπορεί να χρησιμοποιήσει την Duo Life ως όχημα για να ικανοποιήσει αυτές τις ανάγκες. Και εκεί έχεις πολύ καλές πιθανότητες πλέον αυτός ο υποψήφιος να γίνει συνεργάτης σου. Άλλο κολπάκι. Έχεις τη δική σου επιχείρηση και κάθε επιχείρηση χρειάζεται να έχει πελατεία. Όμως στο MLM το κομμάτι πώληση δεν χρειάζεται να καταλαμβάνει πάνω από το 20% της δουλειάς ή και του εισοδήματος. Πρέπει να το καταλάβουμε αυτό, ότι εδώ δεν είμαστε πολιτές. Ένα 20%. Μας ενδιαφέρει να έχουμε 5, 10, 20 πελάτες, να μπορούμε να κάνουμε τους πόντους μας, να μπορούμε να κάνουμε τους τζίρους μας, αλλά έχουμε πάντα το νόμο 20-80%. Το 80% της προσοχής μας πρέπει να είναι στο δίκτυο και αναφέρομαι σε αυτούς που θέλουν να φτάσουν σε μεγάλα εισοδήματα. Έτσι υπάρχουν άνθρωποι που ξεκινούν μόνο και μόνο για να ασχοληθούν με το κομμάτι της πώλησης. Απολύτως σεβαστό και δεν τους ενδιαφέρει η δικτύωση. Ή υπάρχουν άνθρωποι που ξεκινούν μόνο και μόνο για να ασχοληθούν με τη δικτύωση και δεν τους ενδιαφέρει το κομμάτι της πώλησης. Επειδή όμως μία επιχείρηση πρέπει να έχει και πελατεία, εγώ για παράδειγμα, αν ξέρω ότι θέλω να κάνω κάθε μήνα 500 πόντους, μπορεί έναν μήνα
Εντάξει, εμείς αγοράζουμε όλα τα προϊόντα οικογενειακώς, οπότε είναι πολύ δύσκολο να περάσει μήνας χωρίς να κάνω τους 500 πόντους. Αλλά ας υποθέσω ότι ένα μήνα είμαι γεμάτος προϊόντα. Και δεν θέλω, δεν χρειάζομαι. Έχει και η μάνα μου, έχει και ο πατέρας μου, έχει και η αδερφή μου, έχω και εγώ και έχω και αποθήκη. Και εκείνο το μήνα λοιπόν δεν χρειάζομαι, ρε παιδί μου, πράγματα. Αν δεν έχω πελάτες και αν δεν έχω και χρήματα, εκείνο το μήνα μπορεί να δυσκολευτώ να είμαι παραγωγικός. Αν όμως έχω φροντίσει να χτίσω ένα πελατολόγιο, αυτό ποτέ δεν σταματά. Ποτέ. Και αν το μάθω εγώ αυτό εδώ, σαφώς μπορώ να το δείξω και στην ομάδα μου. Σε καμία περίπτωση η πώληση να μην γίνει αυτός σκοπός. Έτσι, αλλιώς θα πηγαίναμε σε μια παραδοσιακή εταιρεία και να γινόμασταν πολιτές. Δεν είναι η παραδοσιακή εταιρεία πωλήσεων η Duo Life, είναι δικτυακή εταιρεία. Μικρή προσοχή λοιπόν στις πωλήσεις, μεγάλη προσοχή στην ανάπτυξη δικτύου. Άλλο κολπάκι. Ο πρώτος πελάτης της επιχείρησής μας να είμαστε εμείς οι ίδιοι. Οτιδήποτε άλλο είναι απόπειρα κερδοσκοπίας και καιροσκοπισμού και οδηγεί με μαθηματική ακρίβεια στην αποτυχία. Με λύπη διαπίστωσα ότι τις τελευταίες μέρες, για παράδειγμα, που η Duo Life άφησε ελεύθερη την εγγραφή, ξεκίνησαν, θα σας το πω, είναι δύο κυρίες, οι οποίες μόλις κάναμε την εγγραφή μου λένε «Βασίλη, να μου δείξεις λίγο που είναι το e-shop». Ναι, λέω εγώ εντάξει, οκ. Τους δείχνω λοιπόν που είναι το e-shop τους και τι κατάλαβα. Το κατάλαβα 14 μέρες μετά, όταν ο κωδικός τους διαγράφηκε. Στην αρχή δεν το είχα καταλάβει. Νόμιζα ότι από ενδιαφέρον ρώτησαν που είναι το e-shop. Έκαναν την εγγραφή τους επειδή είναι δωρεάν, πήραν το e-shop τους και άρχισαν να το δίνουν δεξιά-αριστερά με την ελπίδα κάποιος να αγοράσει. Και αυτοί να βγάλουν λεφτά χωρίς να κάνουν τίποτα. Οι υποψήφιοι πελάτες ρωτούσαν για τα προϊόντα, ρωτούσαν τιμές, ρωτούσαν το ένα, ρωτούσαν το άλλο. Εννοείται ότι ο καινούριος συνεργάτης δεν ήξερε, οι καινούριες συνεργάτητες δεν ήξεραν. Εισέπραξαν μόνο όχι και αφού εισέπραξαν μόνο όχι, 14 μέρες μετά δεν πλήρωσαν ούτε την ελάχιστη παραγγελία των 50 πόντων για να διατηρήσουν τον κωδικό και εξαφανίστηκαν. Εγώ ξέρετε, επειδή γενικά είμαι καλοπροαίρετος άνθρωπος, όλο αυτό δεν πήγε στο μυαλό μου. Αλλά σας λέω, το κατάλαβα 14 μέρες μετά. Τέτοιες προσπάθειες είναι εκ των πραγμάτων καταδικασμένες να αποτύχουν. Γιατί αυτές οι κυρίες δεν έβαλαν αγάπη σε αυτό που ξεκίνησαν. Δεν έβαλαν μεράκι, δεν έβαλαν ενθουσιασμό. Εγώ είδα τα προϊόντα εδώ και ξετρελάθηκα. Λέω, μακάρι να μπορούσα να τα πάρω όλα. Ο σπόνσορας μου, ο κύριος Καμπαρδόνης, είχε την οικονομική δυνατότητα και έδωσε 2.000 ευρώ για να πάρει όλα τα προϊόντα εις διπλούν. 2.000 ευρώ η πρώτη του παραγγελία. Τον είδα που το έκανε και τον ζήλεψα. Γιατί εγώ ξεκίνησα με πολύ μικρότερη παραγγελία. Η πρώτη μου παραγγελία ήταν 500 ευρώ, δεν θυμάμαι τώρα. Έτσι. Αλλά ο άνθρωπος, επειδή το κάνει σοβαρά, λέει: θέλω να τα δοκιμάσω όλα. Μπορώ σε μια εβδομάδα να τα δοκιμάσω όλα. Έβλεπα τη φλόγα στα μάτια του. Πώς να μην είναι καλό παράδειγμα αυτός ο άνθρωπος και για μένα και για όλο το δίκτυο. Άλλο κολπάκι. Make it simple. Κάντε το απλό. Το μυστικό της επιτυχίας βρίσκεται στην απλότητα. Μην προσπαθείς να πείσεις κανέναν. Οι λεπτομέρειες κουράζουν. Κουράζουν και εμάς, κουράζουν και αυτούς. Δουλειά μας, είπαμε, είναι να δώσουμε λύσεις στα οικονομικά προβλήματα των ανθρώπων. Δεν είναι δουλειά μας να γίνουμε γιατροί. Δεν είναι δουλειά μας να μάθουμε πώς λειτουργεί η βιταμίνη C, το κολαγόνο. Δουλειά μας είναι να πούμε ότι ήπια κολαγόνο και σταμάτησαν να πονάνε τα γόνατά μου. Φέρτε τον σε ένα σεμινάριο να ακούσουν τους γιατρούς, να μάθουν από τους γιατρούς τι κάνει το κολαγόνο, η βιταμίνη C, ή στείλτε τους ένα email, μία έρευνα, να μάθουν από εκεί. Μην έχετε τέτοια άγχη. Έτσι. Το μόνο άγχος που να έχετε εσείς είναι να κάνετε εγγραφές. Κανένα άλλο. Και δημιουργικό άγχος. Όχι άγχος που μας οδηγεί έτσι σε δύσκολες καταστάσεις. Γιατί όπως και ο φόβος έχει την καλή πλευρά, έτσι και το άγχος έχει την καλή πλευρά. Άλλο κολπάκι. Πρέπει να συνειδητοποιήσουμε, αυτό δεν το ξέρει κάποιος καινούριο στο χώρο, το καταλαβαίνει όμως όσο περνά ο καιρός και γίνεται πιο έμπειρος. Έναν αντίπαλο έχουμε μόνο σε αυτή τη δουλειά. Κανέναν άλλο. Το χρόνο. Μάθετε λοιπόν να είστε γρήγοροι και αποτελεσματικοί. Κάντε ερωτήσεις, πάρτε απαντήσεις. Σήμερα, τώρα, αυτή τη στιγμή. Κάνω την παρουσίαση στο Σωτήρη, τελειώνει η παρουσίαση. Σωτήρη, πώς σου φάνηκε η πρόταση? Πιστεύεις ότι μπορούμε αυτό εδώ το project να το τρέξουμε μαζί? Σου άρεσε, ναι ή όχι? Θέλω να το σκεφτώ, Βασίλη. Πάρα πολύ ωραία, Σωτήρη μου. Πάρε το χρόνο σου, σου φτάνει μία μέρα να το σκεφτείς. Από τη στιγμή που δεν απαιτείται κάποιο budget, από τη στιγμή που δεν χρειάζεται να επενδύσουμε κάτι. Και επειδή εγώ έτυχε, το έφερε η τύχη έτσι, το έφερε η ζωή,
να είμαι από τους πρώτους αντιπροσώπους της Duo Life στην Ελλάδα και με ενδιαφέρει να αναπτυχθεί γρήγορα το δίκτυο. Να σου δώσω 24 ώρες, Σωτήρη, να αποφασίσεις και αύριο το βράδυ τέτοια ώρα να μου δώσεις μία απάντηση. Σου φτάνουν 24 ώρες? Ρε Βασίλη, λίγο παραπάνω. Ωραία, σου φτάνουν 48 ώρες. Θα σε πάρω Δευτέρα το πρωί. Να μου πεις ένα ναι ή όχι. Να έχετε το πάνω χέρι. Να μην δείχνετε στον υποψήφιό σας ότι είστε διατεθειμένοι να τον περιμένετε έναν μήνα. Μην περιμένετε κανέναν. Ή τη βλέπει ο άλλος την ευκαιρία ή δεν την βλέπει. Πάρτε ένα ναι ή ένα όχι. Και στη μία περίπτωση συνεχίζουμε να τον αγαπάμε τον υποψήφιό μας και στην άλλη περίπτωση συνεχίζουμε να τον αγαπάμε τον υποψήφιό μας. Κινηθείτε όμως γρήγορα, γιατί αυτό θα λειτουργήσει προς όφελός σας. Θα είστε το λαμπρό παράδειγμα, αν είστε και ακέραιος χαρακτήρας και έχετε τα χαρακτηριστικά που λέγαμε πριν και είστε και γρήγοροι, θα είστε το λαμπρό παράδειγμα για την ομάδα σας. Η ομάδα σας θα σφίζει από ζωή. Το MLM, όπως είπαμε πριν, είναι ομαδική δουλειά. Εδώ πέρα σκεφτείτε μόνο ότι οι άνθρωποι όπως ο κύριος Καμπαρδόνης, η κυρία Μιχαλά, ο κύριος Παπαβασιλείου, εγώ, ο κύριος Χατζηδάκης, αν βάλετε από κάτω τα χρόνια της εμπειρίας στο MLM, είναι πάνω από 80. Καθόμουν εδώ πέρα να τα βάλω στη διαφάνεια, μπορεί να είναι και πάνω από 90. Άρα λοιπόν το μόνο που έχετε να κάνετε εσείς είναι να ακολουθήσετε τα βήματα της δουλειάς. Εκπαιδευτείτε, συγχαρητήρια που είστε σήμερα εδώ. Θα μπορούσατε να είστε οπουδήποτε αλλού. Συνεργαστείτε με τους ανθρώπους σας. Βάλτε μαζί κάτω χαρτί και μολύβι, βγάλτε το στόχο και θα τον πετύχετε. Επενδύστε στη δουλειά σας. Μη φοβάστε να επενδύσετε στη δουλειά σας. Εγώ τόσα χρόνια μετά, αν μου πει κάποιος, Βασίλη, φαίνεσαι σκοτεινό στην κάμερα, πάω και αγοράζω άλλη κάμερα για να φαίνομαι πιο φωτεινός. Ή Βασίλη, δεν βγαίνει καλά η φωνή σου, πάω και αγοράζω άλλο μικρόφωνο για να βγαίνει πιο καθαρά η φωνή μου. Επενδύστε στη δουλειά σας. Χθες είδατε και με μεγάλη μου χαρά είδα κατευθείαν με το που έβαλα την ανακοίνωση στην ομάδα, παιδιά, βγάλαμε εισιτήρια για το TFT. 5 άτομα χθες κατευθείαν βγάλαν τα εισιτήρια για το TFT. 35 ευρώ για να πάμε στην Πολωνία. Να είναι άλλα 50 για να γυρίσουμε. Για να πάμε να εκπαιδευτούμε. Να πάμε να γνωρίσουμε την εταιρεία από μέσα. Και επειδή είναι μόνο το Σαββατοκύριακο το συνέδριο, θα περάσουμε και όμορφα, γιατί θα είμαστε εκεί μία εβδομάδα. Θα πάμε και τις εκδρομές μας. Θα γνωρίσουμε ο ένας τον άλλον. Είναι υπέροχα events αυτά. Γιατί αν μείνω εγώ στην Αθήνα, δεν θα τα φάω 200-300 ευρώ σε 10 μέρες. Αφού κάθε φορά που βγαίνω από το σπίτι είναι ένα 20. Κάθε φορά που βγαίνω από το σπίτι, έτσι. Γιατί λοιπόν να μην πάω κάπου που θα περάσω όμορφα, θα εκπαιδευτώ και θα έχω δίπλα μου και τους ανθρώπους, τους συναγωνιστές. Γιατί τους ανθρώπους που έχουμε δίπλα στο δίκτυο είναι άνθρωποι που ταυτίζονται ιδεολογικά μαζί μας. Δεν είναι συγγενείς που δεν τους διαλέγουμε. Και γι' αυτό εδώ αυτή η δουλειά και η ομάδα μας λέγεται και δεύτερη οικογένεια όσο περνούν τα χρόνια. Και θα διαπιστώσετε ότι όσο περισσότερο επενδύετε στο δίκτυο, τόσο πιο πολλά χρήματα θα γυρίσουν σε εσάς. Μπορεί την ώρα που τα δίνετε τα χρήματα να σας τσούζει. Εγώ όταν ξεκίνησα στην Amway σας είπα, στην Amway δεν έβγαζα χρήματα και η Amway δεν με ρωτούσε. Στην Duo Life είναι όλα δωρεάν, έτσι, παρεπιπτόντως. Στην Amway δεν ήταν, είναι από τις σκυροπυρηνικές εταιρείες. Μας έκλειναν ξενοδοχείο στον Αστέρα Βουλιαγμένης, πανάκριβο το εισιτήριο, και ένα συνέδριο στο Ειρήνης και Φιλίας, επίσης πανάκριβο. Συν μεταφορικά, συν φαγητά, συν. Τότε όταν έπρεπε να τα πληρώσω, η εκπαίδευση στην Amway, όσοι είστε πιο παλιοί θα το θυμάστε, είχε κασέτες, είχε βιβλία, είχε συνδρομές, πολλά έξοδα η Amway και χρήματα δεν είχα βγάλει. Και όταν έπρεπε να δώσω χρήματα, τότε έβριζα. Αμάν ρε παιδί μου, πω τι αιμορραγία είναι αυτή, Ξέρετε όμως τι συνειδητοποίησα χρόνια μετά, γιατί στην Amway ήμουν από το 2002 ως το 2004. Το 2012, όταν άρχισα πλέον να ασχολούμαι επαγγελματικά με το MLM, ήταν σαν να είχα μάθει ποδήλατο παλιά, να το είχα παρατήσει 10 χρόνια και 10 χρόνια μετά να ξανακαβάλισα ποδήλατο και να πήγα κατευθείαν με την πρώτη πεταλιά. Τότε κατάλαβα τι καλό μου είχε κάνει η Amway. Όσο σκεφτόμουν, όσο ήμουν στην Amway και έπρεπε να δίνω χρήματα, το έβλεπα σαν αιμορραγία. Σήμερα όμως ξέρω πάρα πολύ καλά πως και το τελευταίο ευρώ που κερδίζω οφείλω ένα ποσοστό του και στην Amway και πάντα θα την ευγνωμονώ. Μην διστάζετε να ξοδέψετε για το μέλλον σας. Επενδύστε στο μέλλον σας. Μάθετε υπολογιστές, μάθετε μία ξένη γλώσσα, μάθετε τι είναι το Zoom,
Μάθετε ό,τι μπορεί να φέρει χρήματα στη δουλειά σας. Θα τα φέρει και με το παραπάνω. Και τέλος, οι αυτοσχεδιασμοί θα σας καθυστερήσουν, φίλες και φίλοι. Ακολουθήστε τα βήματα της δουλειάς, είναι συγκεκριμένα, είναι 8 τα βήματα της δουλειάς. Γύρισα πρόσφατα ένα βιντεάκι και το έβαλα μέσα στην ομάδα στο Facebook. Το μόνο που χρειάζεται λοιπόν είναι να ακολουθήσουμε αυτά τα 8 βήματα. Απλά αν δεν ακολουθήσουμε και τα 8, ακολουθήσουμε τα 5, θα φτάσουμε πάλι στο στόχο, αλλά με μεγάλη καθυστέρηση. Εδώ είναι 8 συγκεκριμένα βήματα, είτε ο άλλος είναι 50 χρόνια στη δουλειά, είτε είναι καινούριος, αυτά τα 8 βήματα ακολουθούμε. Είμαστε κι εμείς όπως οι καθηγητές. Τι κάνουν οι καθηγητές? Πάνε κάθε πρωί στο σχολείο και λένε τα ίδια πράγματα. Το ίδιο μάθημα. Έχουν το εγχειρίδιο, μπορώ, το ίδιο μάθημα. Το ίδιο μάθημα είναι και εδώ. Αλλά τα βήματα είναι συγκεκριμένα. Ακολουθήστε λοιπόν αυτά τα βήματα και δεν υπάρχει ούτε μία περίπτωση στο εκατομμύριο να αποτύχετε. Αποτυγχάνει μόνο αυτός που τα παρατά. Όραμα χρειάζεται για αρχή, όνειρο, βγάλτε το στόχο σας, καταρτήστε μία, πώς το λένε, δημιουργήστε τη στρατηγική σας, πώς θα κινηθείτε και κυρίως μην μένετε στη θεωρία, μην είστε μπάμπι στενές. Το ξέρετε αυτό, στον χώρο του ποδοσφαίρου έχει κυκλοφορήσει ως ανέκδοτο. Ο Μπάμπης ο Τενές, ο γνωστός προπονητής εν πάση περιπτώσει, πηγαίναμε εμείς οι δημοσιογράφοι να καλύψουμε τις συνεντεύξεις τύπου και ακούγαμε έναν ρήτορα. Έλεγε σε παιδί μου, πω Μπάμπης ο Τενές. Αυτός είναι φτιαγμένος για μεγάλα πράγματα. Αυτός είναι να προπονήσει την Μπαρτσελώνα, την Bayern, τη Ρεάλ, ξέρω εγώ. Και έμπαινε η ομάδα του Μπάμπη του Τενέ στο γήπεδο και έτρωγε 5 τεμάχια. Έτσι. Δεν θέλουμε να γίνουμε τέτοιοι. Μπλα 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 θεωρία. Θέλουμε πράξη. Μέσα από την πράξη, όλη η θεωρία που έχουμε κατακτήσει, η πράξη μετουσιώνεται σε χρήμα και πού οδηγούμαστε? Στην επιτυχία. Γιατί ποιος είναι ο στόχος? Ναι, όχι το χρήμα. Το χρήμα από μόνο του, το να το κάνουμε αυτό σκοπό δεν λέει τίποτα. Αλλά το χρήμα είναι αυτό που μπορεί να μας βοηθήσει να ζήσουμε ποιοτικότερα, να απολαύσουμε 5-10 πράγματα στη ζωή μας και κυρίως να μπορέσουμε να βοηθήσουμε και άλλους ανθρώπους. Αν εμείς δεν είμαστε δυνατοί, δύσκολα μπορούμε να βοηθήσουμε άλλους. Αν όμως εμείς έχουμε τη δύναμη, σαφώς και μπορούμε να βοηθήσουμε πάρα πολύ κόσμο. Αυτά λοιπόν από μένα, φίλες και φίλοι, να αφιερώσουμε λίγα λεπτάκια. Να σταματήσω λίγο και